Χιλιάδες ήταν και φέτος οι προσκυνητές στο μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου του Σελινάρη. Κάθε χρόνο έτσι γίνεται βέβαια, διότι ο Άγιος Γεώργιος είναι ζωντανός Άγιος, είναι θαυματουργός Άγιος. Από νωρίς το πρωί οι πιστοί έσπευσαν να ανάψουν ένα κερί στη χάρη του και να προσευχηθούν ζητώντας τη βοήθειά του. Σε μου ήρθε να ανάψω ένα κεράκι στον Αγίο. Περνούν βέβαια πάνω από 2.000 αρτοπλασίες κάθε χρόνο, 3.000 κάπου τόσες. 3.000 αρτοπλασίες την ημέρα του Αγίου Γεωργίου. Ναι, την ημέρα του Αγίου Γεωργίου. 2.000 με 3.000 εκεί κυμαίνονται κάθε χρόνο. Η μονή χτισμένη στην καρδιά του φαραγγιού του Σελινάρη είναι σημείο αναφοράς για κάθε έναν από τους ταξιδιώτες, καθώς δεν το διανοούνται οι κριτικοί να περάσουν το φαράκι χωρίς να σταματήσουν για να ανάψουν ένα κερί στον Άγιο Γεώργιο. Πάντα περνάμε, πάντα σταματάμε στον Άγιο Γεώργιο. Είναι πολύ θαυματουργός. Είναι θαυματουργός ο Άγιος και πάντα πρέπει να σταματάμε και εγώ από μικρό παιδί σταματάω πατέρα. Γιορτή και για την πόλη της Ιεράπετρας σήμερα που έχει πολιούχο και προστάτητη στον Άγιο Γεώργιο. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά σε όλους. Ιδιαιτέρως σήμερα στους Γιώργιδες και στις Γεωργίες και στην Ιεράπετρα, την νοτιότερη πόλη και την αγαπημένη πόλη όλων που έχει φρουρό και προστάτη και σκεπαστή τον μεγαλομάρτυρα Άγιο Γεώργιο. Εκατοντάδες πιστοί παρακολούθησαν τη Θεία Λειτουργία και συνόδευσαν τα Ιερά Λείψανα και τη θαυματουργή εικόνα του Αγίου Γεωργίου του Τροπεοφόρου στην καθιερωμένη περιφορά και τη λιτάνευσή τους στην πλατεία Ηρών και τους κεντρικούς δρόμους της πόλης υπό τους ήχους της Δημοτικής Φιλαρμονικής Ορχήστρας. Εύχομαι ολόψυχα ο προστάτης Άγιος της πόλεως της Ιεράπετρας να προστατεύει την πόλη, να ευλογεί τους πολίτες και ιδιαίτερα αυτή την κρίσιμη περίοδο για τα τοπικά αλλά και εθνικά μας θέματα, να ευλογεί τους άρχοντες, να διοικούν με σύνεση και αποφασιστικότητα για το μέλλον και την προοπτική αυτού του τόπου. Είναι από τους πιο καταξιωμένους Αγίους στην συνείδηση όλων των χριστιανών και όχι μόνον, ακόμα και οι Μωαμεθανοί τον σέβονται, τον εκτιμούν.